1, 2, 3. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα είμαστε στους βράχους και θα πηδάμε και θα κάνουμε βουτιές. Να από εδώ και ο φίλος μας ο Μπίλι. Να και το σκυλάκι που σας είχαμε δείξει στο πρώτο βίντεο μας. Το θυμάστε? η Άλεξ. Εκείνο που πάμε τώρα για τη βουτιά. Θα κάνουμε λίγο ο θείος μου, ο Γιώργος. 1, 2, 3, πάμε. Ναι, 1, 2, 3, πάμε. Πάμε. Γεια σας παιδιά, αυτό δεν είναι το βίντεο για σήμερα και bye! Λοιπόν, τώρα τελείωσε το βίντεο. Έλα. 1, 2, 3.